Κύριε Πέτσα, σας ρωτήσω εσείς πώς ψηφίσατε χθες. Α, ναι, σωστό και αυτό. Εσείς πώς ψηφίσατε? Εγώ δεν ψήφισα χθες. Τι έκανε, λέει, τι είπατε! Τι εννοείτε? Δεν ψήφισαν όλοι οι βουλευτές χθες. Χθες υπήρχε αποχή όλων των κομμάτων της αντιπολίτευσης σχεδόν. Είσαι μια κότα λιράτη. Και υπήρχαν συγκεκριμένοι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που ψήφισαν με επιστολική ψήφο οι πιο πολλοί. Η επιστολική ψήφος σημαίνει νοθεία. Πώς ήταν αυτή? Κοιτάξτε να δείτε, η διαδικασία χθες όντως ήταν πρωτόγνωρη. Ρε απάντησε ρε αγόρι μου. Καταρχάς, τι σας έτυχε χθες και έπρεπε τόσοι πολλοί να ψηφίσετε με επιστολική ψήφο? Έχει και η κοροϊδία τα όρια της. Τι έτυχε χθες, τι έγινε? Η διαδικασία που ακολουθήθηκε ήταν σαφής. Η Νέα Δημοκρατία δεν θα στηρίζει αυτή την προανακριτική επιτροπή. Πού σας ξεφτύλες! Και προτίμησε να το κάνει Καθίστε, αυτό μέσω σου της επιστολικής ψήφου. Και τα δύο τηρήθηκαν. Και στο επίπεδο της απαρτίας και στο επίπεδο της ψηφοφορίας. Bro, what are you talking about, man? Τι ήταν αυτό που κράτησε τόσους πολλούς βουλευτές χθες μακριά από το κοινοβούλιο για να ψηφίσουν? Επιμένει ρε μαλάκα, επιμένει ρε μαλάκα. Και επέλεξαν σε ένα τόσο σοβαρό θέμα όπως το χαρακτηρίσατε κι εσείς να ψηφίσουν με επιστολική ψήφο. Επιμένει ρε μαλάκα. Δεν θα Τι πάρετε το σοβαρό έγινε χθες στη χώρα που έπρεπε να λείπουν αυτοί οι άνθρωποι για να ψηφίσουν χθες κανονικά? Τι γίνεται ρε φίλε? Ο λόγος της επιστολικής ψήφου πώς δικαιολογείται? Υπήρχε ασθένεια, υπήρχε ταξίδι στο εξωτερικό, πρώτα απ' όλα είχε προαναγγελθεί. Υπήρχε κεντρική γραμμή. Αν δεν το ξέρετε, τι υπονοείτε! Ναι, είχε προαναγγελθεί ότι θα είναι επιστολικές οι ψήφοι. Υπήρχε κεντρική γραμμή να γίνει αυτό. Πού βρισκόμαστε, στο Μεσαίωνα? Φυσικά και ήταν έτοιμη η κοινοβουλευτική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας να δει όλα τα προβλήματα που μπορούσαν να ανακύψουν στη διαδικασία. Γιατί δεν ήσασταν στην Ολομέλεια? Η κυβέρνηση να το έχει εξασφαλίσει και η κοινοβουλευτική Γιατί ομάδα δεν της Νέας ήσασταν Δημοκρατίας. στην Ολομέλεια? Έχει να γίνει της κολάσεως εδώ πέρα. Δεν ξέρετε με τι μαλάκα έχετε μπλέξει. Μα το ζήτημα είναι η Ολομέλεια και πόσοι ήταν εκείνη τη στιγμή. Σας κατηγορούν, ή να μην όμως υπάρχει ζήτημα εδώ σας κατηγορούν για ή να μην είναι πραξικόπημα. καθαρή η θέση της Νέας Δημοκρατίας. Η θέση της Νέας Δημοκρατίας είναι ότι απορρίπτει τις προτάσεις που έχει καταθέσει η αντιπολίτευση. Όλα. Κύριε Πέτσα, και εσείς έπρεπε... Δεν Συγγνώμη, μισό λεπτό. Αν μου αφήσετε ένα λεπτό, θα πω όλα τα θέματα που μπορεί να ξέρει ο κόσμος, που πρέπει κατά τη γνώμη μου να ξέρει. Ναι, αλλά να απαντήσετε και αυτό που σας ρώτησα. Ότι όχι, δεν είναι μόνο η. Το γράφουμε όλο αυτό. Μπορείτε να μου απαντήσετε αυτό που ρώτησα εγώ όμως, σας παρακαλώ? Η αντιπολίτευση έχει τόσο καιρό, σας κατηγορεί για συγκάλυψη. Δεν έχει υπάρξει καμία συγκάλυψη. Και εγώ σας ρωτώ, ο τρόπος με τον οποίο... Αφήστε με να τελειώσω και να μου απαντήσετε αυτό που σας ρώτησα, σας παρακαλώ πολύ. Ποια είναι αυτή ρε μαλάκα? Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργήσατε χθες μέσα στη Βουλή δεν θεωρείτε ότι ρίχνει νερό στο μήλο τους? Να κατηγορείται η Νέα Δημοκρατία, όπως άκουσα, ότι υποδηγετεί την ενημέρωση, δηλαδή. Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργήσατε χθες δεν θεωρείτε ότι δίνει πολλά επιχειρήματα σε αυτούς που λένε ότι κάτι θέλετε να συγκαλύψετε? Δεν πρέπει να βάζει. Σε αυτό θέλω να μου απαντήσετε. Τίποτα απολύτως. Δεν θα πω καθόλου σε αυτή τη συζήτηση. Ανταυτού, ξέρετε τι είναι η επιστολική ψήφος? Για να δούμε λοιπόν, για να δούμε. Είναι μία συνεργάτιδα της Νέας Δημοκρατίας στο γραφείο, ναι, που παίρνει τηλέφωνο και λέει: κύριε Πέτσα, σας βάζουμε επιστολική ψήφο, όχι στις Ποιος θα τολμήσει στο τηλέφωνο να πει ότι ο Πέτσας, και να φτάσει στο Μητσοτάκη, ζητά να ψηφίσει ναι? Άλλωστε αυτό θα πει δημοκρατία. Εγκληματική οργάνωση. Η οργάνωση. Με τους ευρωβουλευτές τους υποψηφίους. Ο Ευρωπαίος Εισαγγελέας αυτό ως εγκληματική οργάνωση και βάζει μέσα τους υπουργούς. Ναι. Όχι, αυτό είναι σοφιστία. 15 τώρα, κυρία Βούλτεψη, από σκάνδαλο σε σκάνδαλο θα πάει αυτή η κυβέρνηση. Πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Πόσα ευρώ γύρισαν πίσω οι χασάπιδες την Ελλάδα για να ξέρουν όλοι. Έχουν επιβληθεί πρόστιμα 2,7 δισεκατομμυρίων ευρώ τα τελευταία χρόνια. Τίποτα. Απολύτως τίποτα. Από 0-0. Στο άρθρο 86. Ποιος από αυτούς γύρισε 1 ευρώ σε επέστρεψη? Μιλάτε όλοι μαζί. Τι γίνεται πάλι ρε? Μιλάτε όλοι μαζί. Εσείς λέτε ότι δεν το λέμε. Μιλάτε όλοι μαζί. Συγγνώμη. Και δεν μου μίλησες. Παρακαλώ, μιλάτε όλοι μαζί. Κυρία Καραμήτρου, ένα λεπτό, για να πω κάτι. Δική επιτροπή. Ωραία. Μισό λεπτό. Φτάνει. Ησυχία, μην πεταχτεί κανείς σας. Σε συνέχεια της Δεν θέλω να προσθέσω τίποτα, εντάξει.